κλειστές τράπεζες, έλεγχοι κεφαλαίων, ανώτατο όριο στην ανάληψη μετρητών ανά ημέρα. Οι πολίτες στην Ελλάδα άρχισαν να κάνουν ουρές στα ATM των τραπεζών τα ξημερώματα του Σαββάτου. Μια φορά απόπη, δεκάδες πρόσφυγες έζησαν δραματικές εικόνες στα παγωμένα νερά του Αιγαίου. Οι άνθρωποι με τα ρούχα τους βρεγμένα προσπάθησαν να σκαρφαλώσουν αυτήν την βραχονισίδα που βλέπουμε κοντά στη Χίο. Το μόνο που ακουγόντουσαν πέρα από τα αγριεμένα κύματα ήταν τα παιδικά ουρλιαχτά. Εδώ πέρα βλέπουμε εθελοντές οι οποίοι έσπευσαν στην περιοχή να βοηθήσουν αυτούς τους ανθρώπους. Μερικοί από αυτούς κατάφεραν να φτάσουν στα... Γεια σας, είμαι ο Παύλος. Η μέρα σήμερα είναι πολύ ιδιαίτερη για μένα, καθώς παρόλο που είμαι ακόμα φοιτητής, είναι η μέρα που θα κάνω την πρώτη μου εξέταση ασθενούς, τον οποίο και θα σας συστήσω στο τέλος. Το ότι βρίσκομαι εδώ αυτή τη στιγμή και σας μιλάω, οφείλεται σε μια χαζομάρα μου, καθώς και σε ένα παιχνίδι της τύχης. Η χαζομάρα ήταν ότι σε ηλικία 10 ετών έκανα τη μικρή μου επανάσταση και πήγα για μπάνιο φαγωμένος και κρυφά από τους γονείς μου, με αποτέλεσμα να κοντέψω να πνιγώ. Το παιχνίδι της τύχης και όχι της μοίρας ήταν ότι εκεί κοντά βρισκόταν ένας γιατρός. Έχει αρχίσει να δροσίζει λίγο, Σιγά ρε μπρο. 10 Σεπτέμβρη είναι. Δεν έρχονται και τα Χριστούγεννα. Πλάκα, για πότε πέρασε έτσι ο καιρός? Ας, ήρθε η ώρα. Αγιασμός αύριο, τελευταία χρονιά και μετά Πανελλήνιες. Ωραία συζήτηση άνοιξες. Άσε ρε μπρο να χαλαρώσουμε λίγο ακόμα. Μακάρι, αλλά πρέπει να μπουν τα κεφάλια μέσα. Παραχαλάρωσα τον Αύγουστο και δεν θα μου βγει σε καλό. Τελικά, έχεις αποφασίσει? Εδώ και 7 χρόνια, αφού στο έχω πει. Από εκείνη τη μέρα που εκείνος ο γιατρός βρέθηκε σε αυτό εδώ το σημείο, είχα αποφασίσει να κάνω το ίδιο. Τελικά σήμερα θα έρθει στο πάρτι? Δεν νομίζω. Μα η Ελίζα μου είπε ότι θα έρθει. Ναι, το ξέρω. Της το είπα. Στεναχωρήθηκε λίγο. Έχουμε κανονίσει αύριο κάποια στιγμή μετά τον αγιασμό. Αλλά με αγχώνει λίγο αυτή η συνάντηση. Σε αγχώνει? Τι φάση? Εσύ πάντα κάνεις τα τρελός όταν είναι να βρεθείτε. Ακόμα κάνω ρε εσύ. Απλά πρέπει να της ξεκαθαρίσω κάποια πράγματα. Τι κάνεις? Καλά, εσύ? Μια χαρά. Πώς ήταν χθες το πάρτι? Καλά ήταν. Ήρθαν όλοι. Τελικά δεν έγινε τίποτα με τη Γιώτα και τον Μιχάλη. Ο Σταμάτης, ξέρεις, πάλι ήπια και άρχισε να κάνει τον καραγκιόση. Εσύ, πώς πέρασες? Μην ξύνεις πηγές. Συγγνώμη, αλλά δεν μπορώ να καταλάβω πώς να ξεκινήσει το διάβασμα μία μέρα αργότερα μπορεί να σε βγάλει εντελώς εκτός προγράμματος. Μωρό μου, ναι, η μία μέρα δεν σημαίνει κάτι. Αλλά από την άλλη ξέρεις πως θέλω σε τίποτα να πετύχω το στόχο μου. Και θα κάνω τα πάντα γι' αυτό. Μη συνεχίζεις, νομίζω ότι καταλαβαίνω. Με αμύωτο ρυθμό συνεχίζονται οι αφήξεις προσφύγων και μεταναστών που μόνο το τελευταίο 24ωρο έφτασαν τις 600.
Σχολείο ήμουν. Α, πας ακόμα? Έτσι φαίνεται. Έφαγες? Μπα, πριν λίγο γύρισα. Και πότε θα μάθεις να πηγαίνεις, σε χρειάζομαι στη δουλειά. Εντάξει τώρα. Τα έχουμε πει πόσες φορές. Κάνεις ότι δεν καταλαβαίνεις. Εσύ δεν καταλαβαίνεις. Και εσύ πόσο δύσκολο να τα βγάζω εγώ πέρα. Οι δυο μας μείνουμε σε αυτό το σπίτι. Δεν το ξέρω. Λέει για μένα να είναι εύκολο. Από την άλλη, ξέρεις ποιο είναι το όνειρό μου. Ναι, ναι, να γίνουμε σωτήρες του κόσμου. Τόσους σωτήρες να δούμε να τους κάνουμε. Και τόσους λαθρομετανάστες να δούμε να τους βάλουμε. Έρχονται μιλούνια και κανείς δεν μιλάει. Και πάρε επιδόματα, πάρε σπίτια, νέες παροχές. Σε λίγο στην Ελλάδα δεν μιλάει κανένας ελληνικά. Αλλά ναι, έχουμε τους σωτήρες. Έλα, πήγαινε και εσύ καλέ Σαμαρίτη να τους σώσεις. Γι' αυτό θα σας σπουδάζεις 10 χρόνια. Αλλά βρε πατέρα, όλοι άνθρωποι είναι. Αυτές οι ευγένειες μας φάγανε. Γκρίκο σπιτάλτη και συμμαζεύεται. Αν δεν έμενες εδώ, θα σου έλεγα να τους πάρεις σπίτι σου. Ναι, δεν χωράμε όλοι. Η φίλη σου τι κάνει, καιρό έχω να την ακούσω. Καλά είναι. Τη βλέπω στο σχολείο, αλλά δεν τα λέμε και πολύ συχνά. Έχω μπλέξει με τα δικά μου. Ξέρεις. Δεν είναι δικό μου παιδί αυτό. Η χρονιά εκείνη ήταν όντως πολύ δύσκολη. Διάβασμα και διάβασμα. Τίποτα άλλο. Έφτασε όμως ο καιρός και το όνειρό μου άρχισε να παίρνει σάρκα και οστά. Καθώς οι Πανελλήνιες ξεκίνησαν και σε έκθεση φυσική και χημεία πήγα κάτι παραπάνω από πολύ καλά. Το βράδυ όμως πριν το τελευταίο μάθημα της βιολογίας, παραλίγο οι κόποι μιας ολόκληρης χρονιάς, μην πω ζωής, να πάνε στράφη. Ευτυχώς που 12 λεπτά πριν τεθούν τα θέματα, με πήρε ο Κώστας τηλέφωνο. Ήθελα πάντα να γίνω γιατρός. Έδωσα μάχες, προσπάθησα και έφτασα στην τελευταία εξέταση. Το μέλλον μου εξαρτιόταν από αυτή. Μα κάποιος που ήρθε από πολύ μακριά πνιγόταν μπροστά μου. Δεν μπορούσα να τον αγνοήσω. Αν ήθελα να σώζω ζωές, έπρεπε να ξεκινήσω τότε. Όχι με λόγια, με πράξεις. Ίσως έχασα την ευκαιρία μου, αλλά δεν μπορούσα να χάσω τον εαυτό μου. Διαλέγω να τον σώσω, γιατί η ζωή δεν περιμένει. Everybody's gotta live, yes they do, and everybody's gonna die. Everybody try to have a good time. I think you know the reason why. Και τώρα ήρθε η ώρα να σας συστήσω τον πρώτο μας ασθενή.
Jack. He couldn't hardly tie his shoes, but he had a harmonica.